Είμαστε η ομάδα του GM Robot Team του Δευτέρου Γυμνασίου Μοσχάτου και συμμετάσχουμε στον 7ο Πανελλήνιο Διαγωνισμό Ανοιχτών Τεχνολογιών στην Εκπαίδευση, που διοργανώνεται από τον Οργανισμό Ανοιχτών Τεχνολογιών. Θέμα μας είναι η σχεδίαση και κατασκευή ενός αυτόνομου ξεναγού, ο οποίος θα μπορεί να κινείται σε ένα χώρο με διάφορα εκθέματα και να αναπαράγει ένα αρχείο ήχου με την περιγραφή κάθε εκθέματος. Το όχημα θα μπορεί να χρησιμοποιηθεί βοηθητικά σε χώρους εκθέσεων, ιδιαίτερα για άτομα με προβλήματα όρασης. Το όχημα του αυτόνομου ξεναγού που σχεδιάσαμε έχει τη δυνατότητα να ακολουθεί μια μαύρη γραμμή στο δάπεδο του χώρου όπου θα κινηθεί. Για να σταματά στα σημεία που επιθυμούμε, μπορεί να ανιχνεύσει τις κάθετες μαύρες γραμμές στη διαδρομή. Το όχημα ξεκινά από την είσοδο του χώρου και ακολουθώντας τη γραμμή σταματά διαδοχικά στις θέσεις που έχουμε ορίσει. Σε κάθε θέση αναπαράγει το αντίστοιχο αρχείο ήχου που έχουμε αποθηκεύσει στην κάρτα μνήμης, για να ξεκινήσει από κάθε θέση και να προχωρήσει στην επόμενη, πρέπει να λάβει την κατάλληλη εντολή με το πάτημα ενός μπουτόνου. Για την κατασκευή του συστήματος χρησιμοποιήσαμε την πλακέτα μικροελεγκτή Arduino Uno, μια ρομποτική πλατφόρμα με 4 κινητήρες, μια πλακέτα για την οδήγηση των κινητηρών με το ολοκληρωμένο L298N, 3 αισθητήρες υπερήθρων, έναν αισθητήρα υπερήχων, μία μπαταριοθήκη 6 μπαταριών 2α με διακόπτη, μία μονάδα MP3 player, μία κάρτα μνήμης 32 GB, ένα ηχείο 3W, μία πλακέτα πρωτοτύπων για το Arduino και ένα μπουτόν. Για την προσομοίωση της λειτουργίας και του προγραμματισμού των επιμέρους στοιχείων χρησιμοποιήθηκε το ελεύθερο λογισμικό Tinkercad. Το ίδιο πρόγραμμα χρησιμοποιήσαμε και για τη σχεδίαση της βάσης του ηχείου και του διακόπτη που κατασκευάσαμε με τον 3D printer. Το Arduino Uno είναι η βασική πλακέτα της πλατφόρμας Arduino και η πιο διαδεδομένη. Η πλακέτα διαθέτει 14 ψηφιακές εισόδους ή εξόδους. 6 από αυτές μπορούν να χρησιμοποιηθούν ως εξόδοι PWM και 6 αναλογικές εισόδους, οι οποίες μπορούν να χρησιμοποιηθούν και ως ψηφιακές εισόδοι ή εξόδοι. Για τον προγραμματισμό του μικροελεγκτή χρησιμοποιείται το λογισμικό Arduino IDE. Το περιβάλλον ανάπτυξης περιλαμβάνει και μια σειριακή κονσόλα, μέσω της οποίας ο χρήστης μπορεί να αλληλεπιδρά με τον Arduino. Το Arduino συνοδεύεται από βιβλιοθήκες, οι οποίες είναι αρχαία κώδικα γραμμένα σε C ή C++. Η βιβλιοθήκη πυρήνα συμπληρώνονται σε χαμηλό επίπεδο εντολές προγραμματισμού του μικροελεγκτή, όπως τη διαχείριση των εισόδων και των εξόδων, και συμπεριλαμβάνεται εξορισμού σε οποιοδήποτε πρόγραμμα χωρίς να απαιτείται κάποια ιδιαίτερη ενέργεια. Λόγω της περιορισμένης μνήμης του μικροελεγκτή, μέρος του κώδικα έχει χωριστεί σε επιμέρους βιβλιοθήκες, οι οποίες μπορεί κατά περίπτωση να συμπεριληφθούν όταν απαιτείται σε κάποιο πρόγραμμα. Ένα απλό πρόγραμμα που προλαμβάνεται στο Arduino αποτελείται από δύο συναρτήσεις. Τη συνάρτηση Setup, που εκτελείται μόνο μία φορά στην αρχή του προγράμματος και καθορίζει τις αρχικές ρυθμίσεις του συστήματος. Τη συνάρτηση Loop, που περιέχει τον κύριο κώδικα του προγράμματος μας και εκτελείται κυκλικά μέχρι την ενεργοποίηση ή την επανεκκίνηση του Arduino. Στο πρώτο μέρος του προγράμματος εισάγουμε τις απαραίτητες βιβλιοθήκες για τη λειτουργία της μονάδας στο MP3 player και δημιουργούμε τη σειριακή μέσω software για την επικοινωνία με τη μονάδα και το αντικείμενο MyDF Player που χρειαζόμαστε. Έπειτα, ορίζουμε τους ακροδέκτες που θα συνδεθούν οι κινητήρες και οι αισθητήρες του οχήματος. Επίσης, ορίζουμε το όνομα και τον τύπο των μεταβλητών που θα χρησιμοποιήσουμε. Στην ενότητα Setup, καθορίζουμε τον τρόπο λειτουργίας των ψηφιακών ακροδεκτών που έχουμε ορίσει ότι θα χρησιμοποιήσουμε και στη συνέχεια ενεργοποιούμε την σειριακή θύρα του Arduino και τη σειριακή μέσω software. Τέλος, αρχικοποιούμε τη μονάδα του MP3 player και αφού ελέγξουμε ότι είναι συνδεδεμένη σωστά και λειτουργεί, ρυθμίζουμε τις παραμέτρους λειτουργίας της. Στην ενότητα Loop, διαβάζουμε τη θέση του διακόπτη εκκίνησης και την απόσταση του οχήματος από το πλησιέστερο εμπόδιο. Όταν στο διακόπτη ανιχνεύσουμε χαμηλό δυναμικό, τότε το όχημα κινείται για λίγο ώστε να απομακρυνθεί από την κάθετη γραμμή της διαδρομής. Στη συνέχεια, ελέγχει την απόσταση του πλησιέστερου εμποδίου και αν είναι μικρότερη από όσο έχουμε ορίσει, το όχημα σταματά. Αλλιώς καλεί την υπορουτίνα για την κίνηση του οχήματος. Στην υπορουτίνα ελέγχου της κίνησης του οχήματος, διαβάζουμε τις τιμές των αισθητήρων υπερήθρων που παρακολουθούν τη γραμμή στο δάπεδο. Αν ανιχνεύσουμε κάθε τη γραμμή στη διαδρομή, το όχημα σταματά. Ενημερώνονται οι τιμές των μεταβλητών που ελέγχουν την κίνηση και το αρχείο MP3 που θα ακουστεί και εκτελείται υπορουτίνα για την αναπαραγωγή του ήχου. Αν οι αισθητήρες υπερήθρων ανιχνεύσουν ότι η γραμμή βρίσκεται στο κέντρο του οχήματος, τότε καλείται η υπορουτίνα για την κίνηση του οχήματος μπροστά. Ενώ αν ανιχνεύσουν καμπύλη τη διαδρομή, τότε καλούνται οι αντίστοιχες υπορουτίνες για τη στροφή του οχήματος. Στην περίπτωση που το όχημα βρεθεί εκτός γραμμής, εκτελείται υπορουτίνα για την κίνηση προς τα πίσω, μέχρι να ανιχνευτεί πάλι κάποια από τις υπόλοιπες καταστάσεις. Για κάθε κίνηση του οχήματος έχει οριστεί και μια διαφορετική υπορουτίνα.
Επίσης, οι πορτίνες έχουν οριστεί για τη μέτρηση της απόστασης από κάποιο εμπόδιο, για την κίνηση του οχήματος και για την αναπαραγωγή του συγκεκριμένου αριθμού των αρχείων MP3. Η κατασκευή του οχήματος βασίστηκε σε μια ρομποτική πλατφόρμα κίνησης με 4 κινητήρες. Οι κινητήρες κάθε πλευρά συνενώθηκαν μεταξύ τους ώστε να κινούνται ταυτόχρονα προς την ίδια κατεύθυνση και συνδέθηκαν στην πλακέτα με το ολοκληρωμένο οδήγησης L298. Στο μπροστά μέρος της πλατφόρμας βιδώθηκαν οι 3 αισθητήρες υπερήθρων. Επίσης, τοποθετήθηκαν με τη βοήθεια βάσεων εκτυπωμένων από τον 3D printer ο αισθητήρας υπερήχων, το ηχείο και ο διακόπτης κίνησης. Η μονάδα, το MP3 player, τοποθετήθηκε σε μια πλακέτα πρωτοτύπων κατάλληλη για τοποθέτηση στο πάνω μέρος του Arduino. Στην ίδια πλακέτα έγιναν και οι συνδέσεις των αισθητήρων, του ηχείου, του διακόπτη κίνησης και της τροφοδοσίας του Arduino. Η τροφοδοσία του συστήματος παρέχεται από μια συστοιχεία 6 μπαταριών 2Α του 1,5V, δηλαδή 9V συνολικά, η οποία συνδέεται στην πλακέτα οδήγησης των κινητήρων. Από εκεί, μέσω ενσωματωμένου σταθεροποιητή τάσης, τροφοδοτούνται και τα υπόλοιπα στοιχεία του οχήματος. Για την επίδειξη της λειτουργίας του αυτόνομου ηχητικού ξεναγού, κατασκευάστηκε μια μακέτα με τη διαδρομή που θα ακολουθήσει το όχημα και τις κάθετες γραμμές για τις θέσεις των εκθεμάτων και της εισόδου. Για εκθέματα χρησιμοποιήθηκαν ομοιώματα 3 αρχαίων ελληνικών αγαλμάτων. Για την κατασκευή των ομοιωμάτων αγαλμάτων χρησιμοποιήθηκαν ελεύθερα σχέδια από την ιστοσελίδα thingiverse.com, όπως και για τη βάση του αισθητήρα υπερήχων, ενώ η βάση για τη στήριξη του ηχείου και του διακόπτη σχεδιάστηκε με το πρόγραμμα Tinkercad. Όλα τα στοιχεία εκτυπώθηκαν με τον 3D printer. Βλέπουμε τη μακέτα με την αναπαράσταση του χώρου των εκθεμάτων και τη διαδρομή που θα ακολουθήσει το όχημα. Το όχημα ξεκινά τη διαδρομή του από την είσοδο του χώρου όταν πατηθεί διακόπτηση κίνησης. Ακολουθώντας τη γραμμή που έχει σχεδιαστεί στο δάπεδο, θα φτάσει μέχρι την πρώτη κάθετη γραμμή όπου βρίσκεται το πρώτο έκθεμα. Μόλις σταματήσει, θα ξεκινήσει να αναπαράγει το πρώτο αρχείο ήχου που είναι αποθηκευμένο στην κάρτα μνήμης. Η κόρη της Ακρόπολης με αριθμό 678. Για να συνεχίσει το όχημα τη διαδρομή του πρέπει να πατηθεί ξανά διακόπτηση κίνησης. Με τον ίδιο τρόπο το όχημα θα σταματήσει σε όσες θέσεις έχουμε καθορίσει και θα αναπαράγει τα αντίστοιχα αρχεία ήχου. Στη συγκεκριμένη διαδρομή έχουν σχεδιαστεί συνολικά 4 στάσεις, 3 για τα εκθέματα και 1 για την είσοδο του χώρου. Το πρόγραμμα και η περιγραφή του αυτόνομου ξεναγού βρίσκονται στο GitHub, στη διεύθυνση που δίνεται στην περιγραφή του βίντεο. Τώρα ακολουθεί η επίδειξη της λειτουργίας του οχήματος. Η κόρη της Ακρόπολης με αριθμό 678. Κατασκευάστηκε γύρω στο 530 π.Χ. από μάρμαρο παρουσιατικό εργαστήριο. Βρέθηκε το 1886 στον ονομαζόμενο Λάκκο των Μπορών στα βορειοδυτικά του Ερεχθείου. Τα πόδια, που ήταν κατασκευασμένα σε χωριστό κομμάτι μαρμάρου και προσαρμοσμένα με συνδέσμους, καθώς και μεγάλο μέρος των χεριών έχει χαθεί. Αφροδίτη της Μήλου. Η Αφροδίτη της Μήλου είναι πολύ γνωστό μαρμάρινο άγαλμα του τέλους ελληνιστικής, αρχών ρωμαϊκής εποχής, το οποίο βρέθηκε την άνοιξη του 1820 σε αγροτική περιοχή της Μήλου. Το άγαλμα βρέθηκε σε πάνω από 6 χωριστά κομμάτια και κατέληξε ένα χρόνο αργότερα στο Μουσείο του Λούβρου, όπου και εκτίθεται μέχρι σήμερα. Νίκη της Σαμοθράκης. Η Νίκη της Σαμοθράκης είναι μαρμάρινο γλυπτό αγνώστου καλλιτέχνη της ελληνιστικής εποχής που βρέθηκε στο Ιερό των Μεγάλων Θεών στη Σαμοθράκη και παριστάνει φτερωτή τη Θεά Νίκη. Το γλυπτό εκτίθεται στο Μουσείο του Λούβρου από το 1884. Τέλος ξενάγησης. Έτοιμο για νέα ξενάγηση.